Κορεάτικο πικνίκ έχεις κάνει, φίλε? Όχι. Σήμερα θα κάνεις μαζί μου. Γιατί ο Άκης ξέρει να κάνει πικνίκ στην Κορέα. Θα το δείτε. Τζα. Καλώς ήρθε ο Άκης. Άντε παιδιά, πρέπει να περπατήσουμε. Θα ανεβούμε εκεί πάνω. Είμαστε καταπληκτικά. Θαυμάστε. Γαρίδες, να πάρουμε ένα. Δεν τα λες και λίγα τα πράγματα. Πάμε, φορτώνουμε, να αγγίσουμε. Ωραία, εντάξει. Και να λοιπόν, ο Άκης στο αεροδρόμιο έφτασε. Είμαστε έτοιμοι να πάμε στην Κορέα. Το ταξίδι είναι λίγο μεγάλο, γιατί θα ξεκινήσουμε θα πάμε πρώτα Κωνσταντινούπολη και μετά θα πάμε στην Κορέα. Και το παράδοξο της υπόθεσης είναι ότι εγώ έχω αυτή τη βαλίτσα και αυτή τη βαλίτσα. Αλλά τα παιδιά μου, η Λίνα και ο Παύλος, θέλετε να δείξετε τι θα πάρετε μαζί σας για 12 μέρες? Αυτό και αυτό. Δύο S23 Ultra που θα κάνουμε όλα τα γυρίσματα, σωστά. Και πίσω έχετε ένα ντρόν, οδοντόκρεμα, οδοντόβουρτσα. Αυτό είστε. Ραντεβού στην Κορέα. Λοιπόν, έχουμε έρθει στην Κορέα. Αυτή η κύκλη κάτω από το μάτι είναι φυσιολογική. Γιατί είμαστε έσμοι μία μέρα ακριβώς. Μία μέρα. Αλλά τα καλά θέλουν να χωριστείς λίγο. Θέλουν πόπο. Αυτό είναι να πω. 3, 2, 1, πάμε. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Η μέρα λέγεται και Cheongtol. Το είπα άλλο λάθος, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είπα, αλλά περίπου αυτό είναι μια επίσημη αργία. Γι' αυτό το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε σε ένα convenience store, να αγοράσουμε κάποια πράγματα και να πάμε για ένα πικνίκ. Αυτό είναι ένα κλασικό convenience store, δηλαδή ένα mini market της κάθε περιοχής. Πάμε μέσα να σου δείξω ακριβώς τι έχει και τι μπορείς να βρεις. Και καθώς ερχόμαστε προς εδώ, είναι πολύ κλασικά όλα αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα. Τα βλέπουμε και στην Ελλάδα. Μπα. Εδώ πέρα είναι το κορεάτικο sushi, όπου έχει και κίμτσι μέσα. Αυτά τα λουκανικάκια και το κοτοπούλο εδώ πέρα που βλέπετε και όλα τα αλλαντικά τρώγονται κατευθείαν, δεν χρειάζεται να τα ψήσεις. Μπιφτεκάκια σε ξυλάκι, μια χαρά. Λουκανικάκια σε ξυλάκι. Μια χαρά. Είναι τέλεια, είναι τέλεια. Σχεδόν παντού στην Κορέα, όπου και να πας, μπορείς να έχεις μαζί σου το δικό σου μπολάκι με τα noodles. Και όπου και να πας και αν ζητήσεις ζεστό νερό, θα σου δώσουν ζεστό νερό για να ετοιμάσεις τα noodles σου και να τα φας. Οπότε, θέλετε κάποιο συγκεκριμένο να διαλέξω από εδώ? Εδώ πέρα αυτά είναι πιο spicy. Αυτό έχει μοσχάρι από ό,τι φαίνεται. Κίμτσι μανιτάρια, χοιρινό, γαρίδες. Τι θέλετε? Γαρίδες. Α, είσαι premium εσύ. Πού είναι οι γαρίδες? Μισό λεπτάκι. Νάτι. Ωραία. Γαριδούλα για εσένα. Και εγώ θέλω να πάρω ένα αυτό που δεν ξέρω καν τι έχει. Έχει ένα κούμφου πάντα απ' έξω. Θα πάρω και αυτό για σένα. Και αυτό μου έκανε κλικ. Είδη συσκευασία. Άμα δεν ξέρεις, η συσκευασία σου κάνει κλικ. Έλα να σου δείξω εδώ. Εδώ πέρα έχει τους καφέδες τους. Έχει καφέδες τα πάντα από γαλλικούς. Αυτή είναι μια πολύ διάσημη μάρκα κορεάτικη που κάνει καφέ, δηλαδή είναι η πιο διάσημη που έχουν. Οπότε σίγουρα θα πάρουμε ένα από αυτό. Θες κι άλλο, να πάρω και French coffee. French καφέ ροστέρι. Αυτό είναι με almond, αυτό με βανίλια. Τι θέλεις? Βανίλια. Βανίλια. Εσύ, Λίνα μου? Almond. Λοιπόν, τώρα. Εδώ πέρα έχουμε τα κλασικά jerk που τα βρίσκεις παντού, είναι από ξηραμένο κρέας. Εγώ τα λατρεύω, αλλά δεν έχω φάει ποτέ ένα κορεάτικο χταπόδι. Να ξεκινήσουμε στην αρχή πιο χαλαρά. Θα πάρω λίγο beef και είμαστε εντάξει. Και αυτά είναι πολύ διάστημα στην Κορέα. Είναι ουσιαστικά ξηρή καρπί με wasabi. Εδώ πέρα έχει πώς παίρνεις. Παίρνεις το κουτάκι σου με το παγάκι και κοιμός είναι εδώ. Γιατί τι σου λέει? Πίνεις όποτε θες και το πίνεις παγωμένο με τα παγάκια σου. Θες να φας κάτι γρήγορα στο σπίτι? Δεν έχεις κάτι? Έτσι όπως είναι,
Το πετάς μέσα στα μικροκύματα και ξαφνικά γίνεται φαγητό. Τώρα είναι αποξενεμένο. Όταν βάζεις τα μικροκύματα γίνεται φαγητό. Αλλά στο βουνό δεν μπορούμε να το ζεστάνουμε στα μικροκύματα. Αλλά κάθε κατάστημα τι έχει? Να τα! Βάζεις τα μικροκύματα, το ζεσταίνεις και το παίρνεις. Γιατί μπορείς. Πάμε ταμείο. Πάμε ταμείο. Αφού είδαμε πως είναι ένα convenience store στη Σεούλ και αγοράσαμε ό,τι χρειαζόμασταν για το πικνίκ μας, πήραμε τα βουνά και κατευθυνθήκαμε προς το οχυρό τείχος της πόλης. Το τείχος κατασκευάστηκε το 1396 και έχει μήκος 18,6 χιλιόμετρα. Μετά από μια διαδρομή μες στο πράσινο, μας περίμενε μια έκπληξη. Τώρα λέει καλώς ήρθε ο Άκης. Τι καλό παιδί που είναι. Το ότι πετύχαμε λειτουργία σε βουδιστικό ναό ήταν μια εμπειρία που πραγματικά θα μας μείνει αξέχαστη. Μπορεί ο βουδισμός να μην είναι επικρατούσα θρησκεία, καθώς το μεγαλύτερο ποσοστό στην Κορέα δηλώνουν άθεοι, αλλά για εμάς ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Για πικνίκ, πάμε από εκεί. Πάμε. Άντε παιδιά, πρέπει να περπατήσουμε. Τι φανταστικό τοπίο είναι αυτό και τι ωραία χρώματα. Και όλα αυτά τα χρώματα μπορούμε να τα αποτυπώσουμε γιατί έχουμε την κινητάρα μας. Galaxy S23 Ultra. Θαυμάστε. Λάθος επιλογή ενδυμασίας. Δηλαδή και τα παπούτσια δεν είναι για βουνό και το παντελόνι δεν είναι για βουνό, αλλά η μηχανή, εγώ δηλαδή, είναι φίλε ξερό, παντός καιρού. Ή το flip θα το πάρεις. Αμέ. Δεν το φλιπάρα. Να το ρίξουμε αν θέλετε. Πάμε. Γράφει. Γράφει, μπορείς να το σηκώσεις άμα θες. Τώρα κατάλαβα γιατί είχαμε βάλει αυτά τα ξύλα. Ελπίζω να σε πάρει κάτι φορά. Οπότε σταματάς κάπου. Ο Χριστός και η Παναγία λες και κάθονται. Τι κλίση να έχει αυτό. Να τη κορυφή. Άντε, γεια. Δεν υπάρχει καθαρότητα του αέρα. Και η θέα, κοίτα εκεί, δεν υπάρχει. Αυτό το τείχος εδώ πέρα που έχει μείνει είναι το παλιό το τείχος, αυτό που έχει απομείνει, το υπόλοιπο είναι ανακατασκευασμένο. Ουσιαστικά ήταν το τείχος που προστάτευε την πόλη. Φανταστικό. Φανταστικό. Και αφού περπατήσαμε τόσο για να φτάσουμε μέχρι την κορυφή, ένα πικνίκ το αξίζαμε. Άλλωστε, τόσα καλούδια πήραμε από το convenience store. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Αυτοί είμαστε. Αυτό είναι. Πώς φαίνεται, δελαστικό. Πάρα αυτά τα πατατάκια με καραμπόκι και φρίκι. Καλά, αυτά είναι καταπληκτικά. Πάλι Παύλου. Πάλι Λίνο. Μου θυμίζουν κάτι πατατάκια που ήταν μικρός, λεγόντουσαν τικετίτα, θυμάστε. Παγωδάκι. Τι άλλο να πάρω. Να πιω για να χυμώ από σαφίλι.
Αυτό γίνεται αγαπημένο μου, παιδιά. Λουκανικάκι. Ορίστε, σουσάκι. Και κάπως έτσι θα συνεχίσουμε. Και μετά το τσιμπολόγημα, μία στάση για καφεδάκι επιβάλλεται. Αυτό το μαγαζί έχει τρομερές κριτικές για τον καφέ. Και εγώ θέλω να δοκιμάσω ένα γλυκό που έχει καλαμπόκι. Θα πάρω αυτό. Είναι πολύ παραδοσιακό. Πάρω αυτό με το καλαμπόκι. Έχεις κάποια προτίμηση, Λίνα? Αυτό μου αρέσει. Το κίτρινο. Νομίζω ότι κάναμε καλή επιλογή. Πώς μας βλέπεις? Εργοτέχνης. Καλά, όλα τα θέλω, αλλά θα πάρουμε αυτά τα τρία. Πάμε πάνω. Καφεδάκι, cold brew. Φανταστικός. Ξεκινήσω από το αλμυρό. Με καλαμπόκι. Ωραίο, Από ό,τι έχω καταλάβει, οτιδήποτε και να δοκιμάσω στην Κορέα που να έχει σχέση με το καλαμπόκι, θα είναι ό,τι καλύτερο έχω φάει ποτέ σε καλαμπόκι. Είναι σαν μια γαλατόπιτα, αλλά με βάση το καλαμπόκι. Έχεις ξαναδοκιμάσει κάτι τέτοιο? Σίγουρα έχει. Γιατί δεν έχω δοκιμάσει και εγώ. Εδώ είναι παραδοσιακό γλυκάκι, ένα μπισκότο που φτιάχνεται με ένα χόρτο που λέγεται λεβιθό χόρτο. Είναι παραδοσιακό χόρτο της περιοχής, λέει λίγο πικρό. Πεντανόστιμο. Το πιο εντυπωσιακό από όλα είναι το τελευταίο. Οπότε να μπω στο πιστό. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Θα σου πω αμέσως όμως. Λοιπόν, φίλε, είναι ένα κέικ. Είναι ένα κέικ λεμονιού. Εντυπωσιακό στην όψη. Θεωρώ τα άλλα δύο είναι πολύ καλύτερα. Άμα θα έπαιρνε ένα από αυτά, ποιο θα ήταν? Θα πήγαινα εδώ. Συνεχίζω. Και επιτέλους ήρθε η ώρα να επισκεφτούμε ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα της Σεούλ. Τζα, δεν το περιμένατε. Λοιπόν, κάπως έτσι ήταν ντυμένος ο βασιλιάς. Το παλάτι αυτό ονομάζεται Καμποκού, ήταν ένα από τα τρία βασικά παλάτια που υπήρχαν στη χώρα. Βέβαια αυτό ήταν το μεγαλύτερο. Και θα κάνουμε μία βόλτα μαζί να σας ξεναγήσω στο παλάτι, ντυμένος έτσι. Έλα ρε. Και τώρα γίνεται η αλλαγή της βασιλικής φρουράς. Πια γίνεται για τουριστικούς λόγους, αλλά παλιά γινόταν για βασικούς λόγους. Όπως βλέπουμε η φρουρά έρχεται, αλλάζει την προηγούμενη. Είναι ακριβώς όπως γίνεται και στο Σύνταγμα, που οι τσολιάδες αλλάζουν τους τσολιάδες. でした。どこで開かれΌπως βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχει μια υψομετρική διαφορά. Γιατί? Το κεντρικό είναι λίγο πιο ψηλό από όλα τα υπόλοιπα. Εδώ επιτρεπόταν να περπατάει μόνο ο βασιλιάς. Εγώ δηλαδή. Ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχει λόγος που βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Βλέπουμε ότι όλο το έδαφος δεν είναι ομοιογενές, δηλαδή δεν το κάναν κατά λάθος, το κάναν επίτηδες. Βλέπουμε ότι όλες οι πέτρες έχουν διαφορά. Γιατί? Γιατί όταν έβρεχε ο κόσμος γλιστρούσε, γιατί φορούσε δερμάτινα παπούτσια. Οπότε τα κάναν ανομοιόμορφα για να μην μπορεί να γλιστρήσει κάποιος και να πέσει. Το κτίριο που βλέπουμε πίσω, το βασικό κτίριο, το βασιλικό κτίριο, εκεί πέρα που έμενε ο βασιλιάς, είναι κάτω από το βουνό. Γιατί είναι κάτω από το βουνό? Γιατί αυτό θέλει το Feng Shui. Επίσης, το κτίριο είναι ακριβώς
πίσω από ένα βουνό που κόβει όλον το βοριά. Γιατί ο βορράς είναι από εκεί και δεν θέλουν να έρχεται ο κρύος αέρας προς τα κάτω. Γενικά, ό,τι και να ψάξεις, ό,τι και να βρεις, υπάρχει ένας λόγος που γίνεται και είναι ένα μέρος που οπωσδήποτε πρέπει να επισκεφτείτε. Το χρώμα και ο χρωματισμός του κτηρίου είναι πολύ συγκεκριμένος και μπορούσαμε να το κάνουμε μόνο σε βασιλικά κτίρια, γιατί το μελάνι τότε ήταν πανάκριβο. Οπότε θα το δούμε μόνο σε βασιλικά κτίρια. Το γεγονός ότι η σκεπή πάει κάπως έτσι, που το έχουμε παρατηρήσει όλοι, υπάρχει λόγος. Γιατί θέλουμε το καλοκαίρι να κάνει protect το κτίριο από τον ήλιο, ουσιαστικά ο ήλιος να μην μπαίνει μέσα, αλλά έτσι όπως είναι η σκεπή, το χειμώνα ο ήλιος μπαίνει μέσα. Γιατί εδώ πέρα οι θερμοκρασίες φτάνουν μείον 15, μείον 20 βαθμούς το χειμώνα, οπότε ήταν πολύ σημαντικό να μπορεί να ζεσταίνει το κτίριο. Γι' αυτό το λόγο και όλες οι σκεπές είναι κάπως έτσι. Τώρα, αυτό που είναι πολύ ωραίο είναι πάνω στη σκεπή οι μικρές μαϊμουδίτσες που βλέπουμε. Τις βλέπουμε. Και εκείνες υπάρχουν για έναν λόγο. Για ποιον λόγο? Για να προστατεύει το κτίριο. Ήταν προληπτική αρκετά από τον 14ο αιώνα που τότε υπήρχε αυτό το κτίριο και βασίλευε ο βασιλιάς. Οπότε οι μαϊμούδες πίστευαν ότι τους προστάτευαν. Τώρα κάνε ένα zoom με το Galaxy S23 Ultra για να δείξουμε τις μαϊμουδίτσες. Και φτάσαμε στην αίθουσα του θρόνου. Εδώ πέρα καθόταν ο βασιλιάς. Εδώ ήταν ο χώρος όπου ο βασιλιάς παραχωρούσε ακροάσεις, έβγαζε διαγγέλματα και υποδεχόταν τους ξένους απεσταλμένους. Επίσης, σε αυτή την αίθουσα γίνονταν όλοι οι σημαντικοί εορτασμοί του παλατιού, ακόμα και η στέψη. Gentlemen, thank you so much. Thank you. Thank you. Me. Okay. Thank you. Εδώ πέρα έχουμε έρθει σε ένα καταπληκτικό σημείο του παλατιού. Εδώ πέρα ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια βιβλιοθήκη, γιατί οι καλοί βασιλιάδες ερχόντουσαν εδώ πέρα για να διαβάσουν. Αλλά οι άτακτοι βασιλιάδες κάνουν εδώ πέρα τα πάρτι τους. Οπότε οποιοδήποτε ερχόταν από κάποια άλλη χώρα γινόταν ένα πάρτι προς τιμήν του. Πίνανε και μερικές φορές όταν πίναν πάρα πολύ, τι κάνανε? Φλουτς! Μέσα στην τεράστια πισίνα τους. Τα αυτοκρατορικά καθήκοντα μου άνοιξαν την όρεξη. Ώρα για κορεάτικο street food. Γίνεται με τίποτα. Τώρα δίνω λεφτά. Έδωσα 20.000. Μπορεί να είναι και δεν ξέρω. Ένα από τα ενδιαφέροντα πράγματα στη Σεούλ είναι η συνύπαρξη παραδοσιακών κτηρίων και μοντέρνας αρχιτεκτονικής. Μπαίνοντας στο Bukchon Hanok, αντικρίζεις ένα παραδοσιακό κορεάτικο χωριό με περίπου 900 ιστορικά σπίτια, τα λεγόμενα Hanok. Περπατώντας στα στενά δρομάκια, ανακαλύπτεις παραδοσιακές αγορές, γκαλερί, τσαγερί, καφετέριες, pubs και αρκετούς ξενώνες. Αυτή η περιοχή είναι κάτι σαν την Πλάκα στην Αθήνα και αξίζει να την επισκεφτείς γιατί είναι ένα ζωντανό μουσείο. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. Και φτάσαμε. Γενικά πρέπει να ξέρουμε ότι στα μουσεία απαγορεύεται η βιντεογράφηση. Γιατί απαγορεύεται? Εμείς όμως δεν τραβάμε με κάμερες, τραβάμε με κινητά. Που σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Σωστά, φίλε? Άρα δεν μπορούμε να μας πιάσουν, είμαστε πολύ μπροστά, γιατί με το Galaxy S23 Ultra μπορούμε να παίρνουμε από όπου θέλουμε βίντεο, ό,τι θέλουμε. Welcome to National Museum of Korea.
Και είμαστε στο κέντρο της Σεούλ. Εδώ πέρα είναι η λίμνη Sokchon, άμα το λέω σωστά. Η ιστορία της είναι φανταστική, γιατί ήταν μια πολύ βρωμική λίμνη και στην προσπάθεια το κράτος και η πόλη να τη φτιάξουν έχουν φτιάξει αυτή τη μαγική κατάσταση γύρω-γύρω, όπου όλοι συμβάλλουν στον καθαρισμό και τελικά η λίμνη επανήλθε. Είναι πεντακάθαρη, μπορείς οριακά να κολυμπήσεις μέσα και είναι ένα τοπίο μαγικό. Σχεδόν όλη η πόλη περνάει από εδώ πέρα. Είναι σαν το λευκό πύργο της Θεσσαλονίκης και σαν το Σύνταγμα της Αθήνας, για να καταλάβουμε ακριβώς πού βρισκόμαστε. Αυτός είναι ο Lotte Tower, ο ψηλότερος πύργος της χώρας. Θα σας πω λεπτομέρειες όταν πάμε, απλά να κάνουμε λίγο zoom για να δείξουμε πόσο ψηλό είναι το κτίριο. Είναι καταπληκτικά. Είναι το ψηλότερο κτίριο σε όλη τη χώρα. Ένα από τα 5 πιο ψηλά στον κόσμο. Lotte Tower, και η θέα είναι μαγική. Ο Lotte Tower έχει 123 ορόφους και υψώνεται 555 μέτρα πάνω από την πόλη της Σεούλ. Φιλοξενεί το ψηλότερο παρατηρητήριο της πόλης και κατέχει ρεκόρ Guinness, καθώς αν δεν είσαι υψοφοβικός μπορείς να περπατήσεις σε γυάλινο πάτωμα για θέα που κόβει την ανάσα. Σκεφτόμαστε μήπως δοκιμάσουμε να βγούμε έξω. Ας πάρω μια selfie από τώρα για να την έχω σίγουρη. Δεν είμαι ο Tom Cruise στις επικίνδυνες αποστολές. Είμαι ο Άκης Πετρετζούς. Ο Άκης Πετρετζούς θα βγει έξω από το κτίριο, γιατί έχεις την ευκαιρία, άμα θες, και πληρώνοντας το κάτι της παραπάνω, να βγεις έξω και να περάσεις από το ένα κτίριο στο άλλο. Γιατί πάνω το κτίριο, ο Lotte Tower, κάνει μια διχάλα. Οπότε εμείς τι θα κάνουμε, θα πάμε από τη μία μεριά στην άλλη, στο απόλυτο κενό. 507 μέτρα, κύριε Παύλο. Ανιώχασεω! Θα κλείσω το βίντεο, γιατί ψηλά φοβάμαι. Να περάσω από τα κοινά ή να μην φοβάμαι. Ανιώχασε! Και να φύγει το πόδι, δεν χωράει να μπει μέσα το σώμα. This is quite strong. Oh, yeah, sure. It can hold us? Yeah. You're sure? 100%. Λοιπόν, έβγαλα λίγο ποδαράκι απ' έξω. Λα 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 λα. Life is life. Δικό σου, Παύλο. Na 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 na. Ταραταν life. Hello. Ανιώχασεω. Επα. Σας αρέσει, παιδιά? Θέλετε να φύγουμε? Εγώ θα κάτσω εδώ. Πάμε. Το ταξίδι στην Κορέα συνεχίζεται. Stay tuned για το επόμενο επεισόδιο.